Κύριε Τονή, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε. Καλησπέρα, κύριε Ευθύμη. Μιλάμε όντως για ένα μήνα κινητοποίησης στο Κυπριακό, όπως προδιαγράφεται, κύριε Τοναρίτη. Έχουμε αύριο τη συνεδρία του Εθνικού Συμβουλίου. Είδαμε προηγουμένως και ποια θέματα θα συζητήσει το Εθνικό Συμβούλιο. Έχουμε την έλευση, την κάθοδο, θέλει, του Αλεξάνδερ Ντάουνερ, την συνάντηση του Προέδρου Δημοκρατίας με τον Βρετανό Πρωθυπουργό. Έχουμε όμως και από την άλλη τις εξελίξεις στην Τουρκία. Και το ερώτημα είναι κατά πόσον αυτές οι εξελίξεις, να ξεκινήσουμε με αυτό, αφήνουν περιθώριο συνέχισης αυτής της κινητικότητας στο Κυπριακό. Κύριε Ευθυμίου, το πρώτο που πρέπει να πει κάποιος είναι ότι σίγουρα οι μέρες που ακολουθούν θα είναι πολύ κρίσιμες για το κυπριακό πρόβλημα. Βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη διελκυστίνδα σε σχέση με τη συνέχεια και το αποτέλεσμα που θα έχουμε, που ευχόμαστε και ελπίζουμε ότι δεν θα είναι και πάλι αδιέξοδο, γιατί όπως έχει διακηρύξει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, θέλει η νέα διαπραγμάτευση να στηθεί σε μια σημαντική, σοβαρή βάση, ούτως ώστε να έχει αποτέλεσμα θετικό, να κατορθώσουμε δηλαδή, να απαλλάξουμε την Κύπρο από την τουρκική κατοχή, να επανενώσουμε την πατρίδα μας. Οι εξελίξεις στην Τουρκία σίγουρα είναι πολύ σημαντικές και οφείλει η πλευρά μας να τις μελετήσει σε βάθος. Δεν είμαι από αυτούς που υποστηρίζουν ότι η Τουρκία αυτή την περίοδο θα εξάξει εθνικισμό. Πιστεύω ακριβώς το αντίθετο. Πιστεύω ότι οι εξελίξεις ακριβώς στην Τουρκία θα οθήσουν τον Τούρκο Πρωθυπουργό να βγάλει προς τα έξω ένα πιο φιλοευρωπαϊκό προφίλ. Με δεδομένο το γεγονός ότι η Ελλάδα ανέλαβε ήδη την την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με δεδομένο το γεγονός ότι ο Τούρκος Πρωθυπουργός έχει φιλοδοξίες να διεκδικήσει την Προεδρία της Δημοκρατίας στην Τουρκία με εκτελεστικές αρμοδιότητες, θεωρώ ότι θα επιδιώξει τη λύση του Κυπριακού. Είναι προς το συμφέρον της Τουρκίας η λύση του Κυπριακού. Εμείς πώς αντιδρούμε? Βεβαίως δεν είμαστε έτοιμοι να ανεχτούμε ή να υπογράψουμε ή να ψηφίσουμε την όποια λύση του Κυπριακού. Θέλουμε μια σωστή λύση του Κυπριακού, μια βιώσιμη λύση, μια λύση του Κυπριακού η οποία θα απελευθερώσει, κύριε Ευθυμίου, όλες τις δυνάμεις της Κυπριακής Δημοκρατίας, να μπορέσει πλέον η δημοκρατία της Κύπρου να μην λειτουργεί μόνο θεματικά στα διεθνή κέντρα αποφάσεων, αλλά να μπορεί έτσι να αναπτύξει έτσι τον δυναμισμό της, τη φωνή της και να γίνει πλέον ένα κράτος ισότιμο στην πράξη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αλλαχού. Να υποθέσω ότι βλέπετε κάτι να αλλάζει αυτό το διάστημα με όλες αυτές τις συνιστώσεις. Εγώ θα πω το εξής. Το γεγονός ότι η Κύπρος είναι πλήρες μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το γεγονός ότι βρέθηκαν οι υδρογονάνθρακες εδώ στην Κύπρο είναι δύο σημαντικότατα εργαλεία στην πλευρά τη δικιά μας για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε το δικό μας μέλλον με επάρκεια. Χρειάζεται σχέδιο, χρειάζεται σοβαρότητα και το πιστεύω έντονα, κύριε Ευθυμίου, ότι και το σχέδιο και την σοβαρότητα την κατέχει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Εύχομαι και ελπίζω ότι θα στηριχτεί από τις υπόλοιπες των πολιτικών δυνάμεων για να υπερασπιστεί τα δίκαια του κυπριακού ελληνισμού. Δεν πρέπει για ακόμα μια φορά έτσι να πλωθεί η μιζέρια στην πλευρά μας. Δεν πρέπει να βλέπουμε τη λύση ή την προοπτική λύση ως πανάκια ή αν θέλετε, ως κάτι το μαύρο, κάτι το γκρίζο. Πρέπει να το δούμε ως μια ευκαιρία όχι μόνο για οικονομική ανάταση, αλλά θα το πω ξανά, για δυνάμωμα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Είναι πολύ σημαντικό να κατορθώσουμε τη χρονική περίοδο που απλώνεται μπροστά μας, στον επόμενο 1-1,5 χρόνο, να λύσουμε το Κυπριακό, να επανενώσουμε την πατρίδα μας, να διώξουμε τα τουρκικά στρατεύματα, να εμποδίσουμε την ακατάσχετη ροή επίκων στην Κυπριακή Δημοκρατία, να σταματήσουμε το ξεπούλημα των περιουσιών μας και να κατορθώσουμε ξανά, το λέω, ως ένας λαός να αντιμετωπίσουμε το μέλλον μας με αισιοδοξία.